Σήμερα βρισκόμαστε σε μία τάξη Τετάρτης, άλλου σχολείου αυτή τη φορά, και θα διαβάσουμε ένα παραμύθι με τα παιδιά εδώ, που είναι πάρα πολύ ήσυχα και αυτό. Δεν ξέρω τι έχουν πάθει τα παιδιά του. Τους διαβάζω παραμύθι και αυτό είναι πάρα πολύ ήσυχα, πραγματικά. Ροζ μαλλιά της Μαρίας Ρουσάκη από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Το δείχνω για να βλέπουν και τα παιδιά τις εικόνες. Για να δούμε τι θα μας πει. Και μετά θα σας ρωτήσω τι καταλάβατε. Όταν γεννήθηκε η Θάλια, όλοι έμειναν με το στόμα ανοιχτό. Άναβη. Στο μικρό της κεφάλι είχαν φυτρώσει τρυφερές στρώσεις από ροζ μαλλιά. Ήταν τόσο εντυπωσιακή που ο γιατρός την περιεργάστηκε με μέγιστη προσοχή. Ήταν πολύ μικρόσωμη και το δέρμα της λευκό, σχεδόν σαν το χιόνι, που είχε στρωθεί εκείνη τη νύχτα έξω από το μευτήριο. Είχε ροζ τούφες στα μαλλιά της. Οι γονείς της τη λάτρεψαν από την πρώτη μέρα, με την πρώτη ματιά, όπως όλοι άλλωστε. Η ομορφιά της ήταν αξιοπερίεργη και μοναδική. Όσο μεγάλωνε η Θάλια, η εμφάνισή της γινόταν όλο και πιο εκθαμβωτική. Τα ροζ μαλλιά της μάκραιναν και όσοι δεν τη γνώρισαν, τη ρωτούσαν αν της τα έπαψε η μαμά της. Όχι, απαντούσε με υπερηφάνεια εκείνη. Έτσι γεννήθηκα. Sorry, δεν έχω κοιτάξει καθόλου εσάς που βλέπετε το παραμύθι, γιατί κοιτάω τα παιδιά που κάνουν ζουζουνιές. Χαιρόταν πολύ με τα ροζ μαλλιά της, αλλά δεν ήθελε τίποτα άλλο ροζ στη ζωή της. Ούτε ροζ ρούχα, ούτε ροζ κοκαλάκια, ούτε ροζ παιχνίδια, ούτε ροζ υπνοδωμάτιο, τίποτα. Το χρώμα το μαλλιό της ήθελε να είναι μοναδικό. Όλοι τη θαύμαζαν γι' αυτό. Της αρκούσε που τα μαλλιά της τραβούσαν την προσοχή. Δεν σας φαίνεται λίγο περίεργο? Όχι. Δεν σας φαίνεται. Για να δούμε. Στο σχολείο όλα τα παιδιά θαύμαζαν τα μαλλιά της. Ήθελαν να τα αγγίζουν, να τις τα χαϊδεύουν. Τη θεωρούσαν ξεχωριστή. Μερικοί τη θεωρούσαν μαγική. Είναι νεράιδα, λέγανε. Είναι μαγεμένη. Τα κορίτσια την ήθελαν κοντά τους να παίξουν. Τα αγόρια της χάρισαν λουλούδια, την πήραζαν γλυκά για τα περίεργα μαλλιά της. Κανένας δεν την κορόιδευε. Κανένας δεν τολμούσε να τσακωθεί μαζί της. Η ομορφιά της και τα ροζ μαλλιά της την προστάτευαν σαν πέπλο. Στο σχολείο όλοι τη γλυκομιλούσαν. Έκανε σχεδόν ό,τι ήθελε. Όλα τα χατήρια του κόσμου της έκαναν οι γονείς της που τη λάτρευαν. Της αγόρασαν ένα γαλάζιο ποδήλατο, την πήγαιναν στο Λούνα Πάρκ όποτε τη ζητούσε. Της γέμιζαν την ντουλάπα με τα πιο φανταχτερά ρούχα. Της έδιναν. Είπαμε τι χρώμα δεν ήθελε να φοράει? Ροζ, δεν ήθελε. Της έδιναν όσες καραμέλες ήθελε. Πάντα της έφτιαχναν τα αγαπημένα της φαγητά. Ποτέ δεν αρνήθηκαν κάποια επιθυμία της. Όταν ένα παιδί τα έχει όλα, τι θα γίνει μετά? Θα κακομάθει, πολύ σωστός. Η Θάλια μεγάλωνε σαν πριγκίπισσα παραμυθιού. Οι πάντες τη λάτρευαν και αυτή θα είχε τα πάντα. Όλα επειδή είχε τα πιο όμορφα μαλλιά του κόσμου. Κάποια μέρα κοίταξε το γαλάζιο ποδήλατό της και είπε: «Δεν μ' αρέσει άλλο». Το γαλάζιο ποδήλατο που της είχε πάρει ο μπαμπάς της. Και οι βόλτες του Λούνα Πάρκ ήταν αδιάφορες πια. Βαριόταν να τρώει καραμέλες, να της χαρίζουν λουλούδια, να ντύνεται με καινούργια ρούχα. Έπλητε τόσο πολύ με όλα γύρω της που τόλμησε να προφέρει: «Το μόνο ενδιαφέρον πράγμα στη ζωή μου είναι μόνο τα μαλλιά μου», είπε. Εκείνο το βράδυ, αφού η μαμά της τη φίλησε πριν κοιμηθεί, την κοίταξε στα μάτια. «Βαριέμαι τα παιχνίδια μου, θέλω άλλα. Βαριέμαι και το δωμάτιό μου, θέλω καινούριο». Η μαμά της έμεινε άφωνη. Είχε τα πάντα. Σαν τότε που την πρωτοείδε νεογέννητη στην αγκαλιά της. Αυτή τη φορά όμως δεν χαιρόταν με την κόρη της. «Αν βαριέσαι, Θάλια, τότε να αλλάξεις κάτι στη ζωή σου», της είπε η μαμά της. «Ναι, θέλω να αλλάξω τα πάντα. Τα βαριέμαι όλα αυτά. Τα βαρέθηκα», συνέχισε τιμωμένη με τα πάντα γύρω της. Και την επόμενη μέρα το πρωί συμβαίνει κάτι ξαφνικά. Ξυπνάει η Θάλια και κοιτάζεται στον καθρέφτη. Τα ροζ μαλλιά είχαν αλλάξει. Είχαν ξεθοριάσει. Σαν να ξεβάφτηκε όλη η γοητεία από πάνω της. Τα μαλλιά της έγιναν καστανά. Μπορεί να συμβεί αυτό? Ναι, όχι. Μπορεί να συμβεί. Γιατί? Γιατί όταν κάποιο παιδί γεννιέται ξανθό, μπορεί μετά τα μαλλιά του να σκουρίνουν. Για να δούμε. Όχι, δεν εννοώ αυτό να βάλουν βαφή στα μαλλιά. Η Θάλια άρχισε να φωνάζει. Δεν πίστευε στα μάτια της. Τι έπαθαν τα μαλλιά μου, κανένας δεν μπορούσε να το εξηγήσει. Ούτε οι γονείς της, ούτε ο παιδίατρος, μα ούτε και η ίδια. Πήγε στο σχολείο με μισή καρδιά και καστανά μαλλιά. Και το κεφάλι σκυφτό. Τα πιο άσχημα μαλλιά, σκέφτηκε η Θάλια. Δεν έχω δει πιο άσχημα μαλλιά. Όλοι απόρρισαν με την αλλαγή. Τα κορίτσια στεναχωρήθηκαν, τα αγόρια ξαφνιάστηκαν. Τα έβαψε στα μαλλιά σου, Θάλια, τη ρώτησαν. Όχι, απαντούσε εκείνη. Μέρα με τη μέρα η Θάλια ένιωθε πως έφευγε όλη η μαγεία από πάνω της. Τα κορίτσια δεν ασχολούνταν μαζί της με τα μαλλιά της πλέον και τα αγόρια δεν της έφερναν λουλούδια. Όσο περνούσαν οι μέρες, τα μαλλιά της έμεναν το ίδιο. Καστανά.
Μέχρι και ροζ ρούχα φόρεσε η Θάλια για να νιώσει ξεχωριστή ξανά. Ροζ παπούτσια, ροζ τετράδια, ροζ μολύβια, ροζ κορδέλες, τα πάντα ροζ. Μέχρι και ροζ ποδήλατο ζήτησε από τον παπά της όμως. Τίποτα, όλα ροζ τα έβαζε, αλλά τα μαλλιά καστανά. Θέλω να γίνουν τα μαλλιά μου ξανά ροζ, ψιθύρισε μια μέρα καθώς τα βούρτιζε. Η Θάλια δεν ήταν πια ευτυχισμένη. Συγγνώμη. Η Θάλια δεν ήταν πια ευτυχισμένη. Βαριόταν τα μαλλιά της ακριβώς όπως βαριόταν όλα τα υπόλοιπα στη ζωή της πριν από την αλλαγή. Τι βαρετό χρώμα, τι βαρετά μαλλιά, έλεγε. Καθώς περνούσαν οι μέρες, η Θάλια περνούσε τη ζωή της σαν κανονικό κορίτσι. Στο σχολείο έπαιζε με όλα τα παιδιά, δεν θα μπονόντουσαν πια κανείς από τα μαλλιά της. Άρχισε να της αρέσει το τρέξιμο και λίγο το γράψιμο και η μουσική και ο χορός. Ήταν ένα κανονικό κορίτσι. Η ζωή της άρχισε να γεμίσει με αρώματα, χρώματα, μελωδίες και χαρές. Δεν βαριόταν πια, δεν επιθυμούσε τα ροζ μαλλιά της. Είχε φίλους, παιδιά. Τότε ξύπνησε μια μέρα και όλα άλλαξαν ξανά. Η Θάλια κοίταξε τον καθρέφτη της και της κόπηκε η ανάσα. Στον καθρέφτη είδε ένα πανέμορφο κορίτσι με μαλλιά. Στον καθρέφτη είδε ένα πανέμορφο κορίτσι με μάτια λαμπερά, με χαμόγελο γεμάτο χαρά, με δέρμα σαν το χιόνι και με μαλλιά καστανά. Αντίκρισε επιτέλους την ευτυχία κατάματα. Είδε τον εαυτό της πέρα από τα ροζ μαλλιά της. Είμαι όμορφη, είπε στον καθρέφτη και ξαφνικά άνοιξε η καρδιά της. Είμαι μαγική, είμαι νεράιδα, είμαι ό,τι άλλο θελήσω. Είμαι εγώ, η Θάλια και μ' αγαπώ. Θέλω να μου πείτε τώρα. Και σαν άνοιξε η ροζ της καρδιά, πλημμύρισε η ζωή της από το ίδιο χρώμα ξανά. Ξύπνησε και όλα είχαν αλλάξει. Τα μαλλιά της δεν είχαν ξαναγίνει παιδιά ροζ. Αλλά τι είχε συμβεί στη ζωή της? Ήταν χαρούμενη. Και όταν τα έχω όλα, δεν τα εκτιμώ, παιδιά. Όταν τα χάσω και μπω σε μια διαδικασία να προσαρμοστώ, το κοριτσάκι αυτό πίστευε ότι όλοι την αγαπάνε για τα μαλλιά της. Όταν τα μαλλιά της έπαψαν να είναι ροζ, ένιωσε μόνη της. Όμως συνέχισε γιατί υπήρχαν τα παιδιά και απέκτησε φίλους, παιδιά. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό το κοριτσάκι δεν είχε φίλους. Όλοι τη θαύμαζαν για τα μαλλιά της. Δεν είχε φίλους. Όταν απέκτησε φίλους έγινε χαρούμενη, έτσι δεν είναι? Εσείς είστε κακομαθημένοι? Όχι. Όχι, γιατί έχουμε καστανά μαλλιά. Ωραία. Αυτό μπορώ να το κρατήσω.